Όμως, Ανκ, ο κόσμος περιμένει να επιστρέψει ο Άβαταρ και να σταματήσει επιτέλους αυτό το πόλεμο. Και πώς θα το κάνω αυτό? Σύμφωνα με το θρύλο, πρώτα θα μάθεις να δαμάζεις το νερό, μετά τη γη και μετά τη φωτιά, σωστά? Αυτό μου είπαν οι μοναχοί. Λοιπόν, αν πάμε στο Βόρειο Πόλο, θα μάθεις να δαμάζεις το νερό. Θα το μάθουμε μαζί. Και εσύ, Σόκα, σίγουρα θα σπάσεις μερικά κεφάλια φωτοδαμαστών καθοδόν. Θα το ήθελα. Πραγματικά θα το ήθελα. Θα πάμε όλοι μαζί. Εντάξει, αλλά πριν μάθω να δαμάζω το νερό, έχουμε κάποια σημαντικά θέματα να φροντίσουμε. Εδώ και εδώ. Τι είναι εκεί? Εδώ θα πάμε βόλτα με λάμα. Μετά εδώ κάτω θα κάνουμε σέρφινγκ πάνω σε γιγάντια ψάρια. Και μετά εδώ πίσω θα υπεύσουμε μαϊμούδες. Δεν τους αρέσει να τις υπεύουν, αλλά έχει πλάκα.